πολλά από τα στοιχεία τα οποία αναγράφονται σε αυτή την παρουσίαση έχουν ήδη υποθεί από τον Αντιπρίτανη, τον κύριο Χατζηγεωργίου. Ίσως να φέρω έτσι μια εικόνα στα μάτια σας ότι είμαστε πολυμετοχικοί. Είμαστε πολυτομεακοί, πολυμετοχικοί. Είναι ένας τεχνοβλαστός ο οποίος έχει αυτή την ιδιαιτερότητα σε αντίθεση με τους υπόλοιπους του MEP και πολλών άλλων ιδρυμάτων. Δεν έχουμε εφεύρει κάτι, αλλά έχουμε μεγάλο δυναμικό μέσα το οποίο μπορούμε και πιστεύουμε ότι θα συνεισφέρουμε στην ενεργειακή μετάβαση. 4 ερευνητικούς οργανισμούς έχουμε, 3 ενεργειακούς ομίλους, 2 εταιρείες ναυτιλίας, 1 εταιρεία ίδρυυσης αποχέτευσης, την εταιρεία ίδρυυσης και αποχέτευσης, πρέπει να πω, 1 εταιρεία προστασίας περιβάλλοντος, 1 οργανισμό συγκοινωνιών, 1 εταιρεία ΟΤΑ. Τι σημαίνουν αυτά? Ότι όλοι σχεδόν οι κλάδοι οι οποίοι επηρεάζονται από το θέμα της ενέργειας βρίσκονται μέσα στο μετοχολόγιό μας, άρα ακούμε την αλήθεια όλων αυτών των τομέων και έχουμε δυνατότητα να συνδιαλεγόμαστε με την αγορά κάθε μέρα. Ήθελα επίσης απλά να τονίσω ότι εκτός από τις μελέτες τις οποίες θα ακούσουμε σήμερα και όλες εκ των οποίων είναι desktop studies, είναι μελέτες δηλαδή χωρίς εργαστηριακό τμήμα, που έχουν όμως βασιστεί και εν μέρη σε εργαστηριακά αποτελέσματα του παρελθόντος, το όραμα του ΕΚΙ είναι προφανώς να αναπτυχθεί και στο κομμάτι αυτό, δηλαδή στο κομμάτι των ημιβιομηχανικών εγκαταστάσεων και των εγκαταστάσεων επίδειξης ακριβώς για την δοκιμή, τη δοκιμασία των τεχνολογιών εκείνων, οι οποίες φαίνεται να μας βοηθούν στην ενεργειακή μετάβαση και στην κλιματική ουδετερότητα. Επομένως, δεν είμαστε εδώ μόνο για να γράφουμε, είμαστε εδώ και να κάνουμε και μετρήσεις, πειράματα και να εφεύρουμε. Ξανά και τέλος, να τελειώσω εδώ, θεματικούς άξονες δράσης του κέντρου, κεντρική παραγωγή ενέργειας στη νέα ενεργειακή εποχή. Τι κάνουμε δηλαδή με τους κεντρικούς σταθμούς παραγωγής και λιγνητικούς και CCGT που έχουμε αυτή τη στιγμή. Έργα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας σε όλες τους όψεις, κυρίως φυσικά οι τεχνολογικά καινοτόμες. Αποκεντρωμένη παραγωγή ενέργειας, ηλεκτρικής ενέργειας, που είναι μείζον θέμα και αναφέρθηκαν σε αυτό πολλοί προηγούμενοι ομιλητές, και η εξοικονόμηση ενέργειας, η οποία επίσης είναι μείζον θέμα και η οποία είναι το υπόβαθρο οποιασδήποτε προσπάθειας για ορθολογική χρήση της ενέργειας στο μέλλον. Αποθήκευση ενέργειας, και μιλάμε εδώ για ενέργεια ηλεκτρική κατά μεγάλο βαθμό, αλλά και αποθήκευση ενέργειας ως χημική και άλλες μορφές, προκειμένου να ξεφύγουμε από το πρόβλημα του αναγκάζομαι να παράξω τη στιγμή που χρειάζεται να καταναλώσω. Έξυπνες πόλεις και κοινότητες. Γιατί οποιαδήποτε διαχείριση ενέργειας αναγκαστικά περνάει μέσα από μια πολύ λεπτομερή διαχείριση και άρα χρειάζεται κανείς να έχει ψηφιοποίηση και να μπορεί να το κάνει αυτό. Βιώσιμη ανάπτυξη, διότι χωρίς καλή διαχείριση ενέργειας πάλι τι βιώσιμη ανάπτυξη μπορεί να έχει κανείς. Και το περιβάλλον, μια όψη η οποία επηρεάζει και επηρεάζεται από την ενέργεια πολύ. Δίκτυα μεταφοράς και διανομής ενέργειας και αειφορία ενεργειακών έργων. Δίκτυα μεταφοράς και διανομής ενέργειας, δεν τα προσπερνάω, είναι επίσης πολύ μεγάλο και σημαντικό θέμα. Και αειφορία των ενεργειακών έργων διέπει τα πάντα, τα οποία όσα γίνονται και στα ενεργειακά έργα, δηλαδή στην ενέργεια, την ηλεκτρική και την καυσίμων. Και με αυτό να περάσω στον πρώτο μας ομιλητή, τον καθηγητή Σωτήρη Καρέλα, ο οποίος θα μας παρουσιάσει την πρώτη από τις μελέτες που συζητάμε, την μελέτη GRE Futra, η οποία ασχολείται με την παραγωγή ανανεώσιμων καυσίμων για τις μεταφορές. Είναι μεγάλη χαρά να βρίσκομαι και να παρουσιάζω το πρώτο από τα πολύ σημαντικά έργα ερευνητικά που γίνονται στο πλαίσιο του ΕΚΙ. Θεωρώ ότι υπάρχει μία αφρόκρεμα της ενέργειας στο ακροατήριο, κάτι το οποίο δείχνει τη μεγάλη σημασία που έχει το ΕΚΙ για τον ενεργειακό χάρτη και πόσο σημαντικό είναι να πλασαριστεί σωστά στο κομμάτι της ενέργειας. Το έργο μας λέγεται GRE Futra και έχει να κάνει
με την τεχνοοικονομική αξιολόγηση της παραγωγής και διανομής τόσο της μεθανόλης όσο και του LNG ως εναλλακτικών καυσίμων. Αποτελεί ένα πολύ... Εκεί δείχνει, ναι, δείχνει εμένα και όχι αυτό που βλέπω εγώ. Τώρα βλέπει. Ωραία. Θεωρούμε, ειδικά με την κατάσταση που υπάρχει αυτή τη στιγμή, με την παγκόσμια κατάσταση, το γεγονός ότι μπορεί κανείς να συνδυάσει την αποθήκευση ενέργειας με την παραγωγή ή καυσίμων, αυτό δίνει μια προστιθέμενη αξία και μάλιστα όταν αυτά χρησιμοποιηθούν για τις μεταφορές και για οποιοδήποτε άλλο λόγο, τότε βλέπουμε ότι υπάρχει μία τάση προς την πράσινη ενέργεια και προς την δημιουργία νέων δυνατοτήτων και νέων πιο φιλικών προς το περιβάλλον λύσεων. Το έργο, το GRE Futura, λοιπόν, θα προσεγγίζει αυτό το θέμα σε 3 άξονες. Πρώτον, είναι στην παραγωγή αυτών των καυσίμων. Δεύτερον, στην αποδοτική τους μεταφορά. Και τρίτον, στην χρήση τους. Αυτός είμαι εγώ, με βλέπετε καλύτερα ζωντανά, οπότε δείτε και μια φωτογραφία ωραία που έχω βάλει. Γενικώς, είναι ένα έργο το οποίο έχει συζητηθεί πάρα πολύ στην Steering Committee, στην Επιτροπή Πλοήγησης, όπως λέμε, αλλά και στο Διοικητικό Συμβούλιο και έχει υπάρξει πολύ ενδιαφέρον από όλους τους συνεργαζόμενους φορείς και όλους τους μέτοχους του ΕΚΙ. Έχουμε μια μεγάλη ομάδα για την οποία είμαι πάρα πολύ περήφανος. Συμβάλλουν εργαστήρια που έχουν πολύ μεγάλη παράδοση σε θέματα και των μεταφορών και της παραγωγής και της ηλεκτροχημικής μετατροπής καυσίμων. Επηρεαζόμενοι τομείς και οι μεταφορές, όπως είπα πριν, και η ναυτιλία και η παραγωγή των εναλλακτικών καυσίμων. Και να σας δείξω λίγο τη δομή της έρευνας. Λόγω του περιορισμένου χρόνου δεν θα μπορέσω να σας δείξω όλες τις πλευρές του θέματος. Είναι μια αποτύπωση των work packages, των πακέτων εργασίας. Πρώτα απ' όλα, βλέπουμε το CCU, που είναι κάτι που συζητιέται πάρα πολύ, δηλαδή η επαναχρησιμοποίηση του διοξειδίου του άνθρακα και όχι τόσο η αποθήκευση αυτού. Άρα να μπορέσουμε να βρούμε λύσεις επαναχρησιμοποίησης. Πρώτα απ' όλα, το διοξείδιο του άνθρακα μαζί με το υδρογόνο μπορούν να παντρευτούν πάρα πολύ ωραία και να μας κάνουν τα καύσιμα τα οποία συζητάμε. Άρα, καταρχάς θα ασχοληθούμε με τη διερεύνηση πώς παράγεται το υδρογόνο και ποιες είναι οι δυνατότητες της δέσμευσης διοξειδίου του άνθρακα. Στη συνέχεια, αυτό πώς μπορεί κανένας να το οδηγήσει στην παραγωγή σύνθετης μεθανόλης και συνθετικού φυσικού αερίου και να επεξεργαστούμε τα καύσιμα και τη διανομή τους. Το δεύτερο κομμάτι, το δεύτερο πακέτο εργασίας έχει να κάνει με τις εφαρμογές. Εδώ θα γίνεται μια εκτενής ανάλυση της εφοδιαστικής αλυσίδας, κατηγορίες πλοία, κινητήρες, αεροπλάνα, αεροπορικούς κινητήρες δηλαδή, πώς λοιπόν με το ελάχιστο περιβαλλοντικό αποτύπωμα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα καύσιμα. Και τέλος, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό και ενδιαφέρει επίσης πάρα πολύ και τη βιομηχανία, είναι πώς όλα αυτά θα γίνουν πιο οικονομικά και θα υπάρξει μια ελκυστική αξιοποίησή τους, ελκυστική και οικονομικά και περιβαλλοντικά ελκυστική αξιοποίησή τους. Άρα η λύση που λέμε είναι αυτή εδώ. Έχουμε την αποθήκευση ενέργειας από τη μία, λόγω της στοχαστικότητας των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, άρα παραγωγή υδρογόνου από τη μία πλευρά. Από την άλλη έχουμε το διοξείδιο του άνθρακα, το οποίο μπορεί να δεσμεύεται είτε από ορυκτές είτε από ανανεώσιμες πηγές. Και όλα αυτά να μπορέσουμε να τα οδηγήσουμε στην παραγωγή των δύο καυσίμων που προανέφερα, τα οποία θα χρησιμοποιηθούν και σε οικιακούς καταναλωτές, αλλά και στις μεταφορές, που είναι ένα από τα μεγάλα αγκάθια, αν μου επιτρέπετε, της πράσινης ανάπτυξης, ειδικά όταν μιλάμε για την αεροπλοεία και την ναυτιλία. Η προσομοίωση, λοιπόν, είναι το πρώτο κομμάτι. Θα γίνει προσομοίωση στην παραγωγή του υδρογόνου, στη δέσμευση του διοξειδίου του άνθρακα, κυρίως με αμίνες. Από εκεί και πέρα έχουμε την παραγωγή του μεθανίου και των άλλων καυσίμων και υπάρχει
πέρα από το μακροσκοπικό, υπάρχει και μία προσπάθεια στην αναβάθμιση των φυσικών μοντέλων, στη βελτιστοποίηση των ίδιων των συστατικών αυτών των διεργασιών, όπως είναι, για παράδειγμα, οι κυψέλες καυσίμου απευθείας μεθανόλης, οι οποίες θα αναπτυχθούν στο πλαίσιο του συγκεκριμένου έργου. Από την άλλη, που χρησιμοποιείται στους αεροπορικούς κινητήρες. Υπάρχει πολλή έρευνα σε αυτό το κομμάτι, τόσο ως προς την προσομοίωση της χρήσης και την προσομοίωση του ίδιου του κινητήρα, όσο και στις τυπικές διαδρομές, όπου μπορεί να κάνουν διάφορα αεροπλάνα και να δει κανένας το περιβαλλοντικό αποτύπωμα και τις εκπομπές σε τυπικές διαδρομές των αεροπλάνων. Δεύτερον, θα δούμε ανάλυση ρίσκου. Όλα αυτά που συζητάμε, όλες τις τεχνολογίες που συζητάμε, πρέπει αναγκαστικά να περιέχουν και την ανάλυση του ρίσκου στις θαλάσσιες μεταφορές, αλλά και στο συγκοινωνιακό σύστημα, τα διάφορα, η εφαρμογή τους στις επίγειες εφαρμογές, στις επίγειες μεταφορές, συγγνώμη, και μικροσκοπικά, αλλά και γενικότερα, όπως φαίνεται εδώ πέρα, στο λεκανοπέδιο ή σε άλλα συγκοινωνιακά συστήματα. Τίποτα δεν μπορούμε να πούμε περιβαλλοντικά, αν δεν λάβουμε υπόψη μας και σύμφωνα με τις ευρωπαϊκές οδηγίες την έννοια της ανάλυσης κύκλου ζωής. Έχουμε μια ομάδα η οποία δουλεύει πολύ εντατικά πάνω στην ανάλυση του κύκλου ζωής, ενώ η εφοδιαστική αλυσίδα των καυσίμων που θα φτιάξουμε είναι κάτι το οποίο θα πρέπει επίσης να αποτυπωθεί, θα πρέπει να βελτιστοποιηθεί για να μπορέσει κανένας να δει πώς και αυτή θα υπάρξει με το μικρότερο περιβαλλοντικό αποτύπωμα και φυσικά να μπορέσει κανένας να τα δει όλα αυτά σαν μια περιβαλλοντική ανάλυση, βλέποντας το κάθε ένα συστατικό μιας τέτοιας τεχνολογίας. Υπάρχουν διάφορα παραδοτέα, δεν έχει νόημα τώρα να μπω σε λεπτομέρειες γιατί να μιλήσουν και οι υπόλοιποι συνάδελφοι. Σε κάθε περίπτωση, τα παραδοτέα αυτά θα βοηθήσουν το ΕΚΙ να αποκτήσει μία βάση πάνω στην οποία μπορεί να χτίσει πολλά και τόσο ερευνητικά όσο και βιομηχανικά έργα και να παρέχει τις υπηρεσίες σε όσους ενδιαφέρονται να κάνουν τέτοιες επενδύσεις. Αναφορικά λοιπόν με τις προεκτάσεις αυτού του έργου, η παραγωγή των καυσίμων αποτελεί βασικό δρόμο για την απανθρακοποίηση και για την επόμενη μέρα. Θεωρούμε ότι η επαναχρησιμοποίηση του διοξιδίου του άνθρακα προς παραγωγή καυσίμων οδηγεί σε καύσιμα συμβατά με τις υφιστάμενες υποδομές. Πολύ σημαντικό. Αυτά τα καύσιμα μπορούν να λύσουν προβλήματα που βλέπουμε τόσο στην ναυτιλία όσο και σε άλλες μεταφορές, όπως είναι οι επίγειες και κυρίως οι εναέριες. Η ανάλυση του ρίσκου αυτών των νέων τεχνολογιών βοηθάει στην ένταξή τους στην αγορά καυσίμων και το ενδιαφέρον της βιομηχανίας και των ερευνητικών φορέων για το power to fuel και γενικότερα το power to X, άμα μου επιτρέπετε, όπου X μπορεί να είναι καύσιμο, μπορεί να είναι θερμότητα και οτιδήποτε άλλο, είναι πάρα πολύ ψηλό και αυτό το βλέπουμε όχι μόνο σε ελληνικό επίπεδο, αλλά φυσικά σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο. Τέλος, όλα αυτά πρέπει να γίνονται με μια σοβαρή τεχνοοικονομική αξιολόγηση των συστημάτων, κάτι το οποίο και με κάποιες προεκτάσεις και κάποια projections στο μέλλον για να μπορέσουμε να ξέρουμε πόσο θα κοστίσουν όλα αυτά, αυτή η πράσινη μετάβαση. Θα ήθελα να πω και επαναλαμβάνω ότι είμαστε πολύ περήφανοι για την ομάδα εργασίας του GRE Futra. Έχουμε κάνει το kick-off meeting και προχωράμε πολύ δυναμικά. Πολλοί από αυτούς που βλέπετε εδώ πέρα είναι στο ακροατήριο και πιστεύω ότι αυτή η δουλειά θα φέρει πάρα πολύ σημαντικά αποτελέσματα τα οποία θα μπορούν να χρησιμοποιηθούν από το ΕΚΙ. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και είμαι διαθέσιμος για ερωτήσεις. Ευχαριστούμε, κύριε Καρέλα. Να περάσουμε στην επόμενη... Όχι. Καλύτερα να περάσουμε στην επόμενη γρήγορα, γιατί δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο, δυστυχώς. Στην επόμενη παρουσίαση είναι του ομότιμου καθηγητού του Μεσοβίου, κυρίου Χατζιαργυρίου, ο οποίος είναι γνωστός σε πολλούς στο ενεργειακό κύκλωμα και από το ρόλο του στο ΔΔΕ, στο παρελθόν, με αρκετή δραστηριότητα στην αποκεντρωμένη παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Καλημέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε αυτή την ενδιαφέρουσα σημαντική ημερίδα του ΕΚΙ. Εγώ θα σας παρουσιάσω το έργο Energies, το οποίο
το οποίο έχει σχέση με την εξοικονόμηση ενέργειας. Είπαμε προηγουμένως πόσο σημαντική είναι η εξοικονόμηση ενέργειας για την ενεργειακή μετάβαση. Οπότε, το θέμα είναι λοιπόν ένα έργο το οποίο βρίσκεται στα πρώτα στάδια. Έχει σκοπό να ολοκληρωθεί το Δεκέμβριο του 2023. Σε αυτό συνεργάζονται διάφοροι φορείς, πέρα από το Πολυτεχνείο και το ΕΠΙΣΕΗ, η ΔΕΠΑ Εμπορίας, η Motor Oil, τα δηληστήρια Κορίνθου, τα δηληστήρια Κορίνθου, Δαναός, Μυτιληναίος, ΕΙΔΑΠ, ΟΑΣΑ, Hydrogen Engineering, Εθνικό Αστροσκοπείο Αθηνών, Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας και Τεχνική Προστασία Περιβάλλοντος ΑΕ. Στη στιγμή η ομάδα περιλαμβάνει 22 ερευνητές. Το αποτέλεσμα θα είναι γραπτές αναφορές, δηλαδή πιστεύουμε ότι με το έργο θα δοθούν ευκαιρίες για περαιτέρω συγκεκριμένα έργα βιομηχανικά. Και οι επηρεαζόμενοι τομείς είναι οι βιομηχανικοί εταίροι, ναυτιλιακές εταιρείες, κατασκευαστικές εταιρείες, εταιρείες συμβούλων, εξοικονόμησης ενέργειας και εταιρείες ίδρευσης. Μία εικόνα που δείχνει τη σημασία ενός τέτοιου έργου προκύπτει από αυτή την διαφάνεια που δείχνει τη μελέτη της International Energy Agency για το πώς το 2050 το αισιόδοξο σενάριο του Net Zero Energy μπορεί να οδηγήσει σε μια πολύ σημαντική εξοικονόμηση ενέργειας στη βιομηχανία, στα κτίρια και στις μεταφορές, και αυτό μας δείχνει ότι πώς οι διάφορες δράσεις λόγω χρήσης, απόδοσης και λόγω εξηλεκτρισμού μπορούν να μειώσουν να εξοικονομήσουν πολύ μεγάλα ποσά ενέργειας και μάλιστα σε μια κοινωνία η οποία θα έχει διπλάσιο όγκο οικονομίας και επίσης 2 δισεκατομμύρια περισσότερους ανθρώπους. Έτσι, με βάση αυτή την ιδέα, έχουν γίνει η κατανομή του έργου σε ενότητες εργασίας. Μιλάμε για τις εξοικονόμηση ενέργειας στη βιομηχανία και σε νησιά, στα κτίρια και στις υποδομές, στις μεταφορές και ανάλυση του κόστους αυτών των δράσεων. Και εδώ πρέπει να πω ότι δεν περιλαμβάνεται και ένα τεράστιο άλλο μεγάλο θέμα που είναι η εξοικονόμηση ενέργειας στην παραγωγή ενέργειας και στη μεταφορά και τη διανομή της, το οποίο ελπίζουμε θα αποτελέσει ένα άλλο μεγάλο, επίσης, πολύ σημαντικό έργο. Αν δούμε λίγο μία από αυτές τις δράσεις, στη βιομηχανία υπάρχει στην Ευρώπη, όπως βλέπετε και εδώ πέρα, ένα τεράστιο πεδίο εξοικονόμησης, χημική βιομηχανία, βιομηχανίας σιδήρου και ατσάλιου, σε άλλα μέταλλα, σε καύσιμα, σε ορυκτά, μη μεταλλικά ορυκτά, σε διάφορες άλλες, σε δηληστήρια, και όπως υπάρχει και ένα τεράστιο πεδίο εξοικονόμησης ενέργειας στα μη διασυνδεδεμένα νησιά, όχι μόνο λόγω των διασυνδέσεων, αλλά και με άλλους τρόπους. Και τα παραδοτέα αυτής του πρώτου work package είναι να καταγραφεί το δυναμικό για εξοικονόμηση ενέργειας στο κλάδο του αλουμινίου, το δυναμικό εξοικονόμηση ενέργειας στο κλάδο διήλυσης πετρελαίου. Ένα σημαντικό έργο είναι η εξοικονόμηση ενέργειας στα νησιά με χρήση αποθήκευσης και επίσης η εξοικονόμηση ενέργειας με βέλτιστη ανάπτυξη των δικτύων διανομής, δηλαδή τα δίκτυα διανομής να αναπτύσσονται έτσι ώστε να γίνεται η μεγαλύτερη εκμετάλλευση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας σε διασπορμένη παραγωγή, ώστε και να ικανοποιούν τις ανάγκες του νέου συστήματος, του συστήματος με μεγάλη δίζηση ΑΠΕ, αλλά και να μην γίνονται επενδύσεις οι οποίες ενδεχομένως δεν είναι απολύτως απαραίτητες. Και εδώ υπάρχει και μία δράση την οποία θα αναπτύξουμε που έχει σχέση με αυτό που λέγεται hosting capacity των δικτύων διανομής, ώστε και πάλι να δούμε πώς μπορούμε να αυξήσουμε τη διζήτηση των ΑΠΕ με διάφορες πιο έξυπνες τεχνικές, χωρίς να χρειάζονται πολύ μεγάλες επενδύσεις στα δίκτυα. Ένα άλλο θέμα, το δεύτερο πακέτο, μιλάει για την εξοικονόμηση ενέργειας στα κτίρια και στις υποδομές. Όπως ξέρουμε, αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα στα κτίρια, και ιδίως στα παλιά κτίρια και στα καινούρια, όπως και εξοικονόμηση ενέργειας σε συστήματα ίδρευσης. Και εδώ τα παραδοτέα είναι οι δύο περιοχές, τα κτίρια και το νερό. Έτσι. Η επόμενη ενότητα εργασίας μιλάει για μεταφορές, κυρίως ναυτιλία και αστικές μεταφορές. Και εδώ και πάλι υπάρχουν ειδικοί επιστήμονες, ειδικοί ερευνητές, οι οποίοι θα ασχοληθούν
με το πώς χρησιμοποιούμε πιο αποδοτικά καύσιμα και πώς βελτιστοποιούμε τη λειτουργία των πλοίων και το πώς βέβαια χρησιμοποιούμε ηλεκτροκίνηση και εναλλακτικά καύσιμα για την λειτουργία των μεταφορών. Και εδώ πάλι τα δύο βασικά παραδοτέα είναι το δυναμικό εξοικονόμηση στα πλοία και το δυναμικό εξοικονόμηση στις αστικές μεταφορές. Τέλος, υπάρχει μια ενότητα η οποία θα μιλήσει για την ανάλυση του κόστου των δράσεων για την εξοικονόμηση ενέργειας σε όλες αυτές τις κατηγορίες, την ανάλυση του κύκλου ζωής και την κοινωνική επίδραση των δράσεων εξοικονόμησης ενέργειας και τις επενδύσεις για την ενσωμάτωση των δράσεων εξοικονόμησης ενέργειας. Εδώ έχουμε μια σειρά παραδοτέα σε σχέση με αυτές τις δράσεις και αυτό ολοκληρώνει αυτό το έργο, το οποίο, όπως σας είπα, είναι ένα πρώτο βήμα με ορίζοντα ολοκλήρωση στο τέλος του έτους. Οι ερευνητικοί φορείς οι οποίοι συμμετέχουν, τα εργαστήρια, είναι αρκετά ειδικευμένα σε αυτές τις περιοχές της εξοικονόμησης. Έχουν ήδη να δείξουν σημαντική έρευνα υψηλής στάθμης. Ο σκοπός, όπως είπα, είναι να καταγραφούν τα διαθέσιμα ποσά ενέργειας, τα οποία μπορούν να εξοικονομηθούν σε αυτές τις τρεις κατηγορίες. Ξέρουμε ότι η εξοικονόμηση ενέργειας είναι ένας από τους βασικούς στόχους και του ΕΚΙ, αλλά και γενικότερα της ενεργειακής πολιτικής. Και βέβαια έμφαση θα δοθεί στα συστήματα έξυπνης διαχείρισης, ώστε να μπορεί να βελτιωθεί η εξοικονόμηση ενέργειας με το βέλτιστο δυνατό οικονομικά τρόπο. Συμμετέχουν ήδη 22 άτομα, από συνεργαζόμενες σχολές, μηχανολόγοι, ηλεκτρολόγοι, ναυπηγοί, μηχανική παραγωγής και διοίκηση, αρχιτέκτονες και πολιτική μηχανική. Και για οποιοδήποτε πληροφορίες σχετικά με το έργο μπορείτε να επικοινωνείτε με το διαχειριστή του ΕΚΙ, τον κύριο Μπίκο. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Σειρά έχει ο Δόκτωρ Ευάγγελος Καρφόπουλος από το ΕΠΙΣΕΗ, ο οποίος θα μας μιλήσει πια για τις έξυπνες πόλεις, για να μπορούμε να εξοικονομούμε ενέργεια, έτσι. Καλημέρα σας και από μένα. Ονομάζομαι Ευάγγελος Καρφόπουλος. Θα ήθελα να αρχίσω λέγοντας ότι η παρουσίαση έπρεπε να γίνει από τον συντονιστή του έργου, τον κύριο Άγγελο Αμδίτη, ο οποίος είναι και διευθυντής έρευνας του ΕΠΙΣΕΗ. Ωστόσο, λόγω ανηλυμένων επαγγελματικών υποχρεώσεων, θα αναλάβω εγώ να σας κάνω αυτή την σύντομη παρουσίαση και ελπίζω να καταφέρω τόσο καλά όσο και εκείνος θα παρουσίαζε αυτό το έργο. Η μελέτη συγκεκριμένη αφορά τα Smart Cities και πώς μπορούν να γίνουν έξυπνες οι πόλεις. Και σκοπός του έργου είναι να δώσει ολοκληρωμένες ψηφιακές λύσεις, έτσι ώστε να γίνει η μετάβαση των πόλεων μας σε έξυπνες. Τι σημαίνει όμως έξυπνες πόλεις? Ποιος είναι ο ορισμός ή ποιο είναι το περιεχόμενο μιας έξυπνης πόλης? Εάν ρωτήσουμε έναν από εσάς ή μία από εσάς να μας δώσετε έναν ορισμό ή ένα περιεχόμενο, σίγουρα ο καθένας θα δώσει και η κάθε μία ένα διαφορετικό περιεχόμενο και μία διαφορετική κατεύθυνση του τι σημαίνει έξυπνη πόλη. Κάποιος που έχει και κυρίως ο ορισμός αυτός ή η κατεύθυνση, το περιεχόμενο, θα αφορά την εξειδίκευσή του. Κάποιος θα μπορούσε να πει ότι οι έξυπνες πόλεις αφορούν τις έξυπνες μετακινήσεις. Κάποιος άλλος ή κάποια άλλη θα μπορούσε να αναφέρει ότι οι έξυπνες πόλεις αφορούν τα έξυπνα κτίρια και την έξυπνη ενεργειακή διαχείριση των κτιρίων. Κάποιοι άλλοι θα μπορούσαν να πάνε ένα βήμα παρακάτω και να πούν ότι οι έξυπνες πόλεις χωρίς έξυπνη κοινωνία δεν υπάρχει. Άρα, κομμάτι των έξυπνων πόλεων είναι και η εκπαίδευση των πολιτών. Ποιος όμως είναι ο σωστός ορισμός? Όλοι έχετε δίκιο και το περιεχόμενο που θα δώσετε θα είναι σωστό. Η έξυπνη πόλη είναι ένας ορισμός, είναι μια έννοια που είναι μια ομπρέλα που περιέχει πάρα πολλές έννοιες μέσα τους. Ωστόσο, αν προσπαθήσουμε να το προσδιορίσουμε κάπως αυτό, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η έξυπνη πόλη είναι το σύνολο των διαδικασιών, οι οποίες είναι δυναμικές και καθόλου στατικές, με σκοπό να απαντηθούν όλες οι τρέχουσες ανάγκες των πολιτών σε έναν Δήμο, αξιοποιώντας τις τρέχουσες τεχνολογίες και υπηρεσίες, αλλά πάντοτε λαμβάνοντας και υπόψη τις εξελίξεις τόσο στις τεχνολογίες όσο και στις υπηρεσίες. Έχοντας αυτό στο μυαλό μας, τεχνολογίες και υπηρεσίες, αυτό είναι που θέλει να κάνει και η πρόταση Smart Cities. Συντονιστής στο έργο είναι ο κύριος Άγγελος Αμδίτης. Οι συνεργαζόμενοι φορείς είναι 4 στο σύνολό τους όσον αφορά
το κομμάτι της έρευνας και της ανάπτυξης. Είναι το ΕΠΙΣΕΗ, το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας και το Εθνικό Αστροσκοπείο Αθηνών. Δεν είμαστε τόσο πολλοί όσο στα προηγούμενα έργα, ωστόσο οι πυλώνες ανάλυσης των έξυπνων πόλεων, συγκεκριμένη πρόταση, είναι συγκεκριμένοι και αυτοί αναλύονται ανάλογα με την εξειδίκευση του κάθε φορέα στο συγκεκριμένο έργο. Και σε αυτή την προσπάθεια έχουμε την αμέριστη συμπαράσταση του ΟΑΣΑ όσον αφορά στο κομμάτι των μεταφορών και του Δήμου Τρικαίων, οι οποίοι έχουν πολύ μεγάλη εμπειρία τόσο σε πιλωτικές εφαρμογές όσο και στη μετάβαση των έξυπνων πόλεων. Η δύναμη της ομάδας σε αυτή τη φάση του έργου είναι 10 άτομα, διασπαρμένα από τους διάφορους φορείς, και αυτά τα 10 άτομα έχουν σκοπό σε αυτή την πρώτη φάση να περιγράψουν τη δομή και το περιεχόμενο μιας έξυπνης πόλης, την ωριμότητα των τεχνολογιών για τη μετάβαση στις έξυπνες πόλεις, καθώς επίσης και υπηρεσίες οι οποίες περιλαμβάνονται μέσα σε αυτό το περιεχόμενο. Στο έργο αυτό θα έχουμε 2 επίπεδα αποτελεσμάτων. Το πρώτο είναι αναφορές που θα δίνουν κατευθύνσεις αλλά και οδηγίες τόσο προς τους πολίτες όσο και προς τους ίδιους τους Δήμους για τη μετάβασή τους, αλλά και θα υπάρχουν και πρακτικά αποτελέσματα, τεχνολογίες, υπηρεσίες κυρίως, που θα βοηθούν σε 2 τομείς, στον τομέα των μεταφορών και στον τομέα της ενεργειακής αποδοτικότητας των κτηρίων. Οι επηρεαζόμενοι φορείς είναι οι Δήμοι, οι διαχειριστές μέσων μεταφοράς, οι διαχειριστές υποδομών φόρτισης και οι πάροχοι υπηρεσιών ηλεκτρικής ενέργειας. Επιγραμματικά η δομή της μελέτης έχει 3 κατευθύνσεις. Η πρώτη είναι να δοθούν λύσεις και πλατφόρμες οι οποίες θα βοηθήσουν στην ενσωμάτωση και στην ψηφιοποίηση των υποδομών ενός Δήμου, είτε είναι υποδομές φόρτισης ηλεκτρικών οχημάτων, είτε είναι έξυπνοι ή ηλεκτρονικοί μετρητές κτηρίων, είτε είναι αισθητήρες για την περιβαλλοντική παρακολούθηση και το περιβαλλοντικό αποτύπωμα των πόλεων. Η δεύτερη κατεύθυνση είναι η μετάβαση στον πράσινο τομέα μεταφορών και στον εξηλεκτρισμό του τομέα μεταφορών. Και η τρίτη κατεύθυνση είναι η βελτιστοποίηση του ενεργειακού αποτυπώματος των κτηρίων, του περιβαλλοντικού αποτυπώματος των κτηρίων, σε μηδενικό ή θετικό ενεργειακό αποτύπωμα. Τα πακέτα εργασίας είναι 6, θα με συγχωρήσετε για την αγγλική ορολογία. Στο πακέτο νούμερο 1 έχουμε σκοπό να αναλύσουμε το περιεχόμενο μιας έξυπνης πόλης και τι περιλαμβάνει αυτό, έχοντας γνώμονα 2 κατευθύνσεις. Το πρώτο είναι ο τομέας των μεταφορών και ποιες λύσεις προκρίνονται σε αυτόν. Και ο δεύτερος πυλώνας είναι τα κτίρια και πώς θα δημιουργηθούν τα κτίρια με μηδενικό ή θετικό ενεργειακό ισοζύγιο και πώς αυτά τα κτίρια μπορούν να ενταχθούν μέσα σε μια γενικότερη έννοια των ενεργειακών κοινοτήτων. Και τελειώνοντας, το πακέτο 1 έχει σκοπό να δώσει όλες αυτές τις τεχνολογικές και λειτουργικές απαιτήσεις για να φτιαχτούν αυτές οι υπηρεσίες. Τα επόμενα 3 πακέτα, το πακέτο 2, 3 και 4, είναι ουσιαστικά η ανάπτυξη αυτών των εφαρμογών σε 3 επίπεδα. Το πρώτο είναι να δημιουργηθεί μια πραγματική πλατφόρμα που θα επιτρέπει την ενσωμάτωση διαφορετικών τεχνολογιών και υποδομών ενός Δήμου, με επίκεντρο την ηλεκτροκίνηση. Αυτό έρχεται σε συνέχεια με τα ΣΦΙΟ, τα σχέδια υποδομών φόρτισης ηλεκτρικών οχημάτων, τα οποία έχουν ήδη γίνει από τους περισσότερους Δήμους, και το επόμενο επίπεδο είναι η πραγματοποίηση αυτών των υποδομών στις θέσεις που έχουν αποφασιστεί και υποδεικνύονται, με σκοπό να έχουμε ένα καλύτερο και πράσινο αποτύπωμα στο τομέα μεταφορών εντός του αστικού ιστού. Είναι εύλογο να υπάρχει ένα ερώτημα: τι ιδιαίτερο έχει αυτή η πλατφόρμα που θα φτιαχτεί από το ΕΚΙ. Θα ήθελα να ρωτήσω, και αν μπορείτε και έχετε τη θέληση, να σηκώσετε χέρι πόσοι από εσάς έχετε ηλεκτρικό αυτοκίνητο, χρησιμοποιείτε ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Είναι ελάχιστοι, δυστυχώς, αλλά αποτυπώνει όντως και το επίπεδο διείσδυσης των ηλεκτρικών αυτοκινήτων στην Ελλάδα. Είχα την ευχάριστη αλλά και συνάμα δυσάρεστη εμπειρία να κάνω ένα έλεγχο, ένα road trip
με νοικιαζόμενο αυτοκίνητο και να εξερευνήσω ποια είναι η εμπειρία ενός οδηγού ηλεκτρικού αυτοκινήτου. Υπάρχουν αρκετές. Υπάρχουν υποδομές δημόσιες, στις οποίες μπορούμε να έχουμε πρόσβαση σε σούπερ μάρκετ, σε πάρκινγκ για να φορτίσουμε ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Από διαφορετικές εταιρείες, είτε πάροχοι ενεργειών, είτε ιδιωτικές εταιρείες. Το περίεργο είναι ότι για να φορτίσουμε σε έναν φορτιστή θα πρέπει να έχουμε ή κάρτα, αλλά επειδή έχουμε πάει και στην ψηφιοποίηση, είναι αρκετό ένα application, μια εφαρμογή σε ένα κινητό. Είναι όμως αυτό αρκετό? Εάν έχουμε 5 διαφορετικούς παρόχους υπηρεσιών ηλεκτροκίνησης, χρειαζόμαστε 5 διαφορετικά applications στο κινητό μας για να μπορούμε να φορτίζουμε στις δημόσιες υποδομές φόρτισης. Καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν είναι ευχάριστη εμπειρία για έναν χρήστη. Μέσα από αυτή λοιπόν την πλατφόρμα που θα δημιουργήσουμε, θα προσπαθήσουμε να ενοποιήσουμε όλες αυτές τις υποδομές έτσι ώστε τα δεδομένα τους να είναι ελεύθερα και μέσα από μία και μόνο εφαρμογή ή από οποιαδήποτε εφαρμογή, οποιοδήποτε παρόχου υπηρεσιών ηλεκτροκίνησης, να μπορεί ο χρήστης να συνδεθεί με τη χρήση μιας εφαρμογής και να μπορέσει να φορτίσει. Και επιπρόσθετα παρέχουμε υπηρεσίες τις οποίες μπορεί να κάνει κράτηση με σκοπό να μην χρειαστεί να περιμένει μπροστά από μια υποδομή φόρτισης, γιατί είναι λίγες, αλλά μπορεί να τύχει να φορτίζει κάποιος άλλος. Και ο χρόνος φόρτισης δεν είναι μικρός. Στο πακέτο 3 αυτό που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε είναι να βοηθήσουμε τους Δήμους, να τους ενημερώσουμε για το ποιες είναι οι τεχνολογίες οι οποίες υπάρχουν όσον αφορά τον εξηλεκτρισμό του τομέα των μεταφορών, ποιες είναι οι πολιτικές που θα πρέπει να υιοθετηθούν, ποιες είναι οι βέλτιστες πρακτικές που ήδη έχουν εφαρμοστεί σε ευρωπαϊκές χώρες και ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι ποια είναι η τιμολογιακή πολιτική και πώς αυτή διαμορφώνεται για την προώθηση της ηλεκτροκίνησης σε επίπεδο Δήμων. Ωστόσο, αυτό δεν είναι αρκετό, μόνο οι Δήμοι να εκπαιδευτούν. Θα πρέπει να εκπαιδευτούν και οι πολίτες. Και εδώ το κομμάτι αυτό το έχει αναλάβει το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών, το οποίο θα δημιουργήσει σεμινάρια με τα οποία θα βοηθήσουμε να εκπαιδευτούν οι χρήστες, οι πολίτες και να αναγνωρίσουν ποιος είναι ο ρόλος τους μέσα σε αυτό το πλαίσιο της έξυπνης πόλης. Το 4ο πακέτο εργασίας αφορά τις ενεργειακές κοινότητες, ποιες είναι οι τεχνολογίες αλλά και οι υπηρεσίες οι οποίες χρειάζονται για να δημιουργηθούν αυτές οι ενεργειακές κοινότητες και θα δημιουργηθούν εργαλεία και αλγόριθμοι οι οποίοι θα βοηθήσουν στη βέλτιστη ενεργειακή διαχείριση τέτοιων κοινοτήτων. Τα παραδοτέα, οι τίτλοι δεν θα σας πούνε και το καταλαβαίνω σίγουρα τίποτα, ωστόσο θα ήθελα να πω ότι είναι παραδοτέα που αφορούν 3 κατευθύνσεις. Η πρώτη κατεύθυνση είναι η ανάλυση των τρεχουσών πολιτικών αλλά και των τεχνολογιών που επιτρέπουν τις έξυπνες πόλεις. Το δεύτερο κομμάτι είναι η κατηγορία των παραδοτέων που αφορούν στην ανάπτυξη αυτών των υπηρεσιών και θα είναι διαθέσιμες στους Δήμους. Και η τρίτη κατηγορία είναι τα παραδοτέα που θα αξιολογήσουν αυτές τις υπηρεσίες και θα δώσουν το roadmap για τους Δήμους. Τελειώνοντας, οι προεκτάσεις που μπορεί να έχει αυτό το έργο, έχοντας αναλύσει όλες αυτές τις τεχνολογίες, τις προκλήσεις και δίνοντας και λύσεις, σίγουρα δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουμε δώσει πλήρως το περιεχόμενο αλλά και τις λύσεις που χρειάζεται μια έξυπνη πόλη. Σαφώς αποτελεί το πρώτο κομμάτι την πρώτη φάση. Επομένως, οι επόμενες 2 φάσεις που βλέπουμε σαν συνέχεια αυτού του έργου είναι η επέκταση της πλατφόρμας για την ηλεκτροκίνηση στο ευρύτερο πλαίσιο του concept Mobility as a Service, δηλαδή μιας ολιστικής κινητικότητας, στην οποία δεν θα έχουμε μόνο τις υποδομές φόρτισης, αλλά αυτές θα συνδυάζονται και με τα υπόλοιπα μέσα μεταφοράς μιας πόλης. Και το δεύτερο κομμάτι είναι μια έξυπνη κοινωνία και μια έξυπνη πόλη, η οποία πέρα από τον τομέα μεταφορών και των έξυπνων κτηρίων, θα περιλαμβάνει και την ενσωμάτωση όλων των υπόλοιπων υπηρεσιών ψηφιοποιημένες. Είναι υπηρεσίες διαχείρισης λιμάτων, υπηρεσίες διαχείρισης σίδρευσης, υπηρεσίες διαχείρισης προβλημάτων που μπορεί να υπάρχουν, έτσι ώστε και οι χρήστες να έχουν μεγαλύτερη εμπλοκή και ενεργό ρόλο σε αυτές τις πόλεις. Τέλος, η ομάδα Smart Cities είναι μικρή ακόμα γιατί αφορά την πρώτη φάση, αλλά όλοι οι εμπλεκόμενοι είναι εξειδικευμένοι απόλυτα στο κομμάτι που έχουν αναλάβει να αναπτύξουν, να περιγράψουν και να δώσουν κατευθύνσεις για να έρθει η δεύτερη φάση που θα είναι η υλοποίηση και η ανάπτυξη αυτών των υπηρεσιών. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Καρφόπουλε,
Η επόμενη μας παρουσίαση είναι από τον καθηγητή Βασίλη Βεσκούκη, στους ηλεκτρολόγους. Ο ίδιος, βέβαια, έχει εξειδίκευση περισσότερο στα γεωγραφικά δεδομένα, αλλά σήμερα θα μας μιλήσει για τη μελέτη η οποία έχει να κάνει με την κλιματική ουδετερότητα μέσω αποθήκευσης ηλεκτρικής ενέργειας σε υδρογόνο και μπαταρίες, ταυτόχρονα ή κατ' επιλογή. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Μέχρι να δειχθεί η εμφανή διαφάνεια, το γνωστικό μου αντικείμενο είναι η τεχνολογία λογισμικού και δευτερευόντως τα χωρικά δεδομένα, όπως αναφέρατε. Και με την ευκαιρία να πω ότι ένα πάντρεμα πολλών διαφορετικών επιστημών της μηχανικής, περιοχών της μηχανικής, με την ενέργεια φαίνεται ότι είναι ιδιαίτερα αναγκαίο για να αντιμετωπιστούν οι προκλήσεις για τις οποίες αντιμετωπίζουμε αυτή την περίοδο. Και δεν ξέρω αν λειτουργεί αυτό. Λειτουργεί, συγγνώμη, αλλά πηγαίνει ανάποδα. Πάει μόνο μπροστά. Εντάξει. Οι συνάδελφοί μου τα φτιάξαν αυτά, ξέρετε. Πληροφορικάρι. Λοιπόν, το αντικείμενο της μελέτης αφορά την υβριδική, τα συστήματα, τη βελτιστοποίηση συστημάτων υβριδικής αποθήκευσης υδρογόνου. Ο ακριβής τίτλος σημαίνει κλιματική ουδετερότητα μέσω αποθήκευσης ενέργειας με μπαταρίες υβριδικής, με μπαταρίες και με υδρογόνο. Μια και όλοι βάζουν μια φωτογραφία, επαναβάλλω και εγώ, και πάμε στο διατάφτα του γιατί πρόκειται. Για την επικαιρότητα και την αναγκαιότητα της αποθήκευσης ενέργειας, ώστε να μην χάνετε τίποτα, και την αναζήτηση πιο αποδοτικών λύσεων από αυτών των μπαταριών, κοστολογικά νομίζω δεν χρειάζεται κανείς να επιχειρηματολογήσει. Αυτό το οποίο εμείς θα επιχειρήσουμε να κατασκευάσουμε, και είμαστε σε ένα παραγωγικό δρόμο σε αυτή την κατεύθυνση, είναι ένα εργαλείο λογισμικού για να βελτιστοποιηθεί ακριβώς αυτή η διαδικασία. Δηλαδή η υβριδική αποθήκευση με σκοπό τόσο τη διαχείριση των μονάδων παραγωγής ΑΠΕ, όσο και το σχεδιασμό επενδύσεων σε μικρή ή ευελπιστούμε και σε μεγαλύτερη κλίμακα. Το έργο ήταν πρωτοβουλία της ΔΕΠΑ, αλλά είναι και οι δύο υπόλοιποι βιομηχανικοί εταίροι που συμμετέχουν, η Motorola και ο Mytilineos, ιδιαίτερα πιεστικοί και δραστηριοποιημένοι στην κατεύθυνση αυτή, πράγμα το οποίο είναι μάλλον ενδεικτικό της επικαιρότητας και της ανάγκης για τέτοια εργαλεία. Θα κατασκευαστεί ένα λογισμικό βελτιστοποίησης, το κύριο προϊόν θα είναι αυτό, θα υπάρχουν και διάφορα άλλα πιο βιβλιογραφικά, το οποίο θα απευθύνεται σε όλους τους εμπλεκόμενους στην αγορά ηλεκτρικής ενέργειας, στη βιομηχανία του υδρογόνου, αλλά και σε διαχειριστές συστήματος και διανομής, καθώς και σε οικονομικούς φορείς όσον αφορά την αξιολόγηση και τα σενάρια που σχετίζονται με επενδύσεις. Δύο λόγια για τη δομή του έργου. Έχει 4 ενότητες εργασίας. Η πρώτη είναι μια βιβλιογραφική ανασκόπηση και η καταγραφή των απαιτήσεων, η οποία θα καταλήξει σε κάποια παραδοτέα με μορφή κειμένου που αφορούν τις τεχνολογίες, που αφορούν το κανονιστικό πλαίσιο, που αφορούν τους δείκτες κλιματικής ουδετερότητας και κυρίως αφορούν τις απαιτήσεις από το σύστημα βελτιστοποίησης που θα κατασκευαστεί. Θα κατασκευαστεί αυτό το σύστημα στο δεύτερο πακέτο εργασίας, όπου θα γίνει λεπτομερέστερη μοντελοποίηση των συνιστοσών ενός συστήματος υβριδικής αποθήκευσης ενέργειας. Θα λειτουργήσει αυτό, θα δοκιμαστεί σε σχέση με μια εικονική, με την έννοια μόνο στα χαρτιά, μόνο στα δεδομένα, μονάδα ΑΠΕ, και θα παραχθεί ένα πρωτότυπο, ένα λογισμικό βελτιστοποίησης, το κύριο δηλαδή προϊόν του έργου, το οποίο στη συνέχεια
θα χρησιμοποιηθεί στην εκτέλεση σεναρίων με πολύ στενή συνεργασία, είμαι σίγουρος, από τους βιομηχανικούς εταίρους, των οποίων τα αποτελέσματα θα αναλυθούν, με σκοπό όλα αυτά να δούμε πώς μπορούν να γενικευθούν και το προϊόν αυτό να αποτελέσει εργαλείο αξιοποίησης και από πολλούς άλλους φορείς της ενεργειακής αγοράς και όχι μόνο όπως ανέφερα προηγουμένως. Αυτά λοιπόν όσον αφορά τις ενότητες εργασίας και τα παραδοτέα. Γιατί μιλάμε όμως στην πράξη? Μιλάμε για ένα λογισμικό το οποίο θα δέχεται ως δεδομένα την εκτίμηση παραγωγής, πρόβλεψη, θα ήταν μια πιο εύστοχη λέξη. Απλώς αποφεύγω τη λέξη πρόβλεψη και ιδιαίτερα τη λέξη πρόβλεψη όταν ακολουθείται από τη λέξη τιμή. Εν πάση περιπτώσει, εκτίμηση παραγωγής των ΑΠΕ και των τιμών, εκτίμηση κόστους του υδρογόνου ή εκτίμηση ωφέλους, αν το πάρουμε από εδώ και σε σύγκριση με κάποιον άλλο τρόπο παραγωγής τους. Θα δέχεται αυτά τα τρία πρώτα είναι χρονοσειρές, οι οποίες θα εκτείνονται στην χρονική ευκρίνεια που θα είναι προσαρμόσιμη κατά περίπτωση. Αυτές σε συνεργασία με τις τεχνικές προδιαγραφές όλων των συνιστοσών του συστήματος και σε συνεργασία σε συνδυασμό και με τα οικονομικά μοντέλα τόσο του συστήματος μπαταριών όσο και του συστήματος του υδρογόνου θα τροφοδοτούν το λογισμικό βελτιστοποίησης και θα παράγονται κάποιοι έξοδοι οι οποίοι σχετίζονται με πώς θα χρησιμοποιήσουμε, πώς θα χειριστούμε την αγορά, την ενέργεια που παράγει η ΑΠΕ, πόσοι θα διοχετεύσουμε στην αγορά και πόσοι στα συστήματα αποθήκευσης, με σκοπό να βελτιστοποιήσουμε το έσοδο, είτε από αγορές intraday ή day ahead, είτε και από λίγο πιο μακροπρόθεσμα, τουλάχιστον με τα σημερινά μέτρα του μακροπρόθεσμου. Και σε αυτό το μακροπρόθεσμο συμβάλλει καταλυτικά, όπως καταλαβαίνετε, το υδρογόνο. Μία δεύτερη αξιοποίηση του εργαλείου είναι η διαστασιολόγηση της αποθήκευσης με σκοπό την αξιοποίηση της επένδυσης. Είτε μιλάμε για επέκταση μιας υποδομής ΑΠΕ με υβριδική αποθήκευση, είτε μιλάμε για από την αρχή σχεδίαση μιας τέτοιας επένδυσης. Εδώ για background το έβαλα, αλλά φαίνεται να είναι και χρήσιμο. Φαίνεται μια πρόδρομη εκδοχή του λογισμικού. Με την πορτοκαλί γραμμή φαίνεται το έσοδο που μπορούμε να έχουμε πουλώντας σε ψηλότερη τιμή έξω από το πικ της παραγωγής των ηλιακών. Έχει αρκετές προεκτάσεις αυτή η ιδέα, αυτό το εργαλείο και απαιτεί και αρκετές προσαρμογές. Απαιτεί προσαρμογές στους μηχανισμούς πρόβλεψης παραγωγής ΑΠΕ του εκάστοτε χρήστη και είναι διαφορετική αυτή αν μιλάμε για το μακροσκοπικό επίπεδο το εθνικό ή αν μιλάμε για το επίπεδο ενός χειριστή, ενός ΦΟΣΕ ή ενός οποιοδήποτε άλλου χειριστή ΑΠΕ και ασφαλώς και με τα σενάρια και γενικώς την πρόβλεψη της εκτιμήσης τιμών της ενέργειας, από τα οποία δύο αυτά δεδομένα κυρίως εξαρτάται η λειτουργία τέτοιων μοντέλων. Και ασφαλώς πρέπει να προσαρμοστούν και τα υπόλοιπα μοντέλα λειτουργικού κόστους, κόστου κεφαλαίους και υπόλοιπων περιορισμών. Οπότε το ΕΚΙ αυτό που θα έχει να προσφέρει προς την αγορά είναι ένα συγκεκριμένο εργαλείο βελτιστοποίησης, το οποίο είτε μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν υπηρεσία, είτε μπορεί να πάει στις εγκαταστάσεις του χρήστη και να το χρησιμοποιεί κάθε χρήστης κλειστά. Και αυτό το κλειστά έχει νόημα, γιατί όλο αυτό το βλέπουμε από την πλευρά των ιδιωτών χρηστών, που ανταγωνιστικά ο καθένας δεν θέλει να μοιράζεται και λογικό είναι αυτό τα δεδομένα του. Το ΕΚΙ θα μπορεί να υποστηρίξει την ενοποίηση του εργαλείου αυτού με άλλα εργαλεία που χρησιμοποιεί ο εκάστοτε φορέας χρήστης και συμπεριλαμβανομένων κλειστών μοντέλων, δηλαδή μοντέλα που τα γνωρίζει μόνο αυτός και που δεν θα πρέπει για λόγους ανταγωνισμού να τα μοιραστεί, για το κόστος, τους περιορισμούς και το τι τέλος πάντων θέλει να βελτιστοποιήσει ο ίδιος.
Και μια άλλη υπηρεσία που θα μπορεί να παρέχει το ΕΚΙ είναι η ενοποίηση με συστήματα, με το υπόλοιπο υπολογιστικό οικοσύστημα, με λογισμικά ETRM και με άλλα λογισμικά που υπάρχουν στον κάθε χρήστη. Μερικά μέλη της ομάδας δεν καταφέραμε να προλάβουμε να βρούμε φωτογραφίες, αλλά δεν χάλασε ο κόσμος, φαντάζομαι. Δεν χάνει τίποτα σπουδαίο και να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας. Με δεδομένο ότι ο χρόνος μας έχει κυλήσει πάρα πολύ γρηγορότερα από ό,τι περιμέναμε, ίσως να μην κάνουμε ένα διάλειμμα, να προχωρήσουμε στις επόμενες μελέτες με τον κύριο Βουτσά, που είναι στο ακροατήριο. Τώρα, συγγνώμη για την απροειδοποίητη πρόσκληση. Ο κύριος λοιπόν Βουτσάς, ο κύριος Κοκώσης, ο κύριος Βουτσινάς και βέβαια ο Σωτήρης πάντα θα κλείσει την παράσταση. Ο καθηγητής Νόντας Βουτσάς είναι καθηγητής χημικός μηχανικός και θα μας μιλήσει για τη μελέτη της ασφαλούς έγχυσης υδρογόνου σε δίκτυα φυσικού αερίου. Είναι ίσως το πιο τεχνολογικό, το πιο βαθύ τεχνολογικό από όλα τα έργα τα οποία κάνουμε αυτή την εποχή. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Ονομάζομαι Παμινώντας Βουτσάς και θα σας παρουσιάσω πολύ σύντομα τη μελέτη η οποία έχει το ακρονίμιο Simmanagan. Το ακρονίμιο βγαίνει από τον αγγλικό τίτλο της μελέτης, ο οποίος είναι Safe Hydrogen Injection Management in the Natural Gas Network, δηλαδή ασφαλής διαχείριση έγχυσης υδρογόνου στο δίκτυο φυσικού αερίου. Βλέπετε εδώ και μία ουσιαστικά γραφική αναπαράσταση στο τι θέλουμε να κάνουμε. Θέλουμε να εγχύσουμε υδρογόνο μέσα στον αγωγό του φυσικού αερίου. Προφανώς όλοι συζητήσαμε σήμερα αρκετά για το υδρογόνο, το οποίο φυσικά δεν είναι και πολύ καινούργια ιδέα, είναι αρκετά παλιά ιδέα. Απλά τώρα με την ενεργειακή κρίση επανέρχεται πάλι και την κλιματική αλλαγή πάλι στο προσκήνιο. Η χρήση του υδρογόνου ως καύσιμο μπορεί να μειώσει προφανώς σημαντικά τις εκπομπές των αερίων του θερμοκηπίου, όταν αυτό φυσικά παράγεται από πηγές ενέργειας χαμηλών εκπομπών άνθρακα και όπως παράδειγμα η ηλεκτρόλυση νερού με χρήση ηλιακής ή αιωλικής ενέργειας, το λεγόμενο πράσινο υδρογόνο, ή από τη βιομάζα, η οποία θεωρείται ανανεώσιμη πηγή ενέργειας. Τώρα, οποιαδήποτε περιβαλλοντικά ή κοινωνικά ωφέλη που σχετίζονται με αυτό που λέμε βιώσιμες οδούς διείσδυσης του υδρογόνου, διότι το υδρογόνο δεν θα έρθει 100%, θα μπορούσαν αμφισβήτητα να αποδοθούν με ανάμειξη του υδρογόνου με φυσικό αέριο, τουλάχιστον σε κάποια ποσοστά τα οποία μελετούνται σε παγκόσμιο επίπεδο. Η αναγκαιότητα του προγράμματος είναι προφανής, διότι τα αποτελέσματα του έργου θα βοηθήσουν σημαντικά τόσο για το σχεδιασμό και την ανάπτυξη επίγειων δικτύων μεταφοράς καυσίμων σε αέρια μορφή, όσο και αυτό που λέμε συνδυασμένη ή μεικτή χρήση δικτύων μεταφοράς αερίων καυσίμων. Συντονιστής του έργου είμαι εγώ, είμαι καθηγητής στη Σχολή Χημικών Μηχανικών του MEP, στο Εργαστήριο Θερμοδυναμικής και Φαινομένου Μεταφοράς και ελπίζω να μοιάζω με τη φωτογραφία. Δύο λόγια όσον αφορά το έργο. Αναμένεται να ολοκληρωθεί. Η αρχική πρόβλεψη ήταν για τον Ιούλιο, αλλά μάλλον όλα πηγαίνουν για το Δεκέμβριο του 2000. Κύριε Πρόεδρε. Εντάξει. Πρόεδρος της συνεδρίας, αυτό εννοώ. Ως συνεργαζόμενοι φορείς είναι το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, το οποίο συμμετέχει με 4 εργαστήρια, 3 από τη Σχολή Χημικών Μηχανικών, το Εργαστήριο Θερμοδυναμικής και Φαινομένου Μεταφοράς, το Εργαστήριο Βιομηχανικής και Ενεργειακής Οικονομίας και το Εργαστήριο Αυτόματης Ρύθμισης και ένα εργαστήριο από την Σχολή Μηχανολόγων Μηχανικών, το Εργαστήριο Οχημάτων, ενώ ο άλλος φορέας του έργου είναι η Motor Oil Ελλάς. Η δύναμη της ομάδας είναι 16 μελής. Η φύση του αποτελέσματος θα παραδοθούν γραπτές αναφορές, καθώς και το λογισμικό
του έργου, το οποίο αφορά την έγχυση του υδρογόνου μέσω αγωγούς φυσικού αερίου. Τώρα, επηρεαζόμενοι τομείς από το έργο είναι καταρχάς οι διαχειριστές του συστήματος φυσικού αερίου. Αν μιλάμε για τον ελληνικό χώρο, παράδειγμα, αναφερόμαστε στη ΔΕΣΦΑ, καθώς και εταιρείες παροχής και διανομής φυσικού αερίου. Πάλι για τον ελληνικό χώρο αναφέρουμε τη ΔΕΠΑ, την ΕΔΑ Αττικής. Τώρα, λίγα λόγια, πολύ συνοπτικά, όσον αφορά τη δομή της μελέτης. Η μελέτη, το έργο, δομείται σε 3 ενότητες εργασίας. Στην πρώτη ενότητα έχουμε την ανάπτυξη του μοντέλου δικτύου αερίου για μεταβαλλόμενες συστάσεις αερίου, διότι η μελέτη αυτή τη στιγμή που γίνεται παγκόσμια όσον αφορά το υδρογόνο μπορεί να παίζει από 5% έως και 20% κατόγκο μέσα στο δίκτυο του φυσικού αερίου. Η δεύτερη ενότητα εργασίας αφορά τα θέματα των κινδύνων και της ασφάλειας στην υποδομή, στην υπάρχουσα υποδομή του δικτύου φυσικού αερίου, τα οποία θα προκύψουν από την έγχυση του υδρογόνου. Και τέλος, η μελέτη σκοπιμότητας και ανάλυση επενδύσεων. Λίγα λόγια για τα παραδοτέα. Στην πρώτη ενότητα εργασίας έχουμε 3 παραδοτέα. Το πρώτο αφορά την ανάπτυξη μοντέλων για την ακριβή πρόβλεψη των θερμοφυσικών ιδιοτήτων τόσο του καθαρού υδρογόνου όσο και μειγμάτων του υδρογόνου με το φυσικό αέριο, και αυτό διότι σήμερα πολλές φορές γίνονται πολύ απλοποιημένες παραδοχές όσον αφορά τις ιδιότητες τους. Είτε το υδρογόνο θεωρείται ότι είναι ιδανικό, είτε το φυσικό αέριο ότι είναι σκέτο μεθάνιο, και καταλαβαίνετε αυτό οδηγεί και σε αναξιόπιστες προβλέψεις. Άρα λοιπόν το πρώτο κομμάτι έχει να κάνει με την ανάπτυξη μοντέλων για την ακριβή πρόβλεψη των θερμοφυσικών ιδιοτήτων. Το δεύτερο έχει να κάνει με την ανάπτυξη του ρευστοδυναμικού μοντέλου, το οποίο είναι ειδικά σχεδιασμένο για να προσομοιώνει τα δίκτυα του φυσικού αερίου, όπως αυτά είναι εμπλουτισμένα με υδρογόνο. Και τέλος, το τρίτο παραδοτέο σε αυτή την ενότητα είναι οι προτινόμενες τροποποιήσεις όσον αφορά την παρακολούθηση των διεργασιών και το σύστημα ελέγχου και ρύθμισης του δικτύου αερίου, το οποίο θα προκύψει μέσω της έγχυσης του υδρογόνου στο δίκτυο αυτό. Η δεύτερη ενότητα εργασίας επίσης έχει 3 παραδοτέα. Το πρώτο αφορά τον καθορισμό των κινδύνων και της επικινδυνότητας που προέρχονται από την έγχυση του υδρογόνου, την εκτίμηση επικινδυνότητας στην ασφάλεια, καθώς και θέματα του ρυθμιστικού πλαισίου που αφορούν τόσο σε εθνικό όσο και ευρωπαϊκό επίπεδο. Τέλος, έχουμε τη μελέτη σκοπιμότητας και ανάλυση επενδύσεων, πάλι με 3 πακέτα εργασίας, η ανάλυση αγοράς που προκύπτει από το καινούριο ουσιαστικά καύσιμο, παράμετροι σκοπιμότητας και ανάλυση επένδυσης, και τέλος η οικονομική ανάλυση βασισμένη σε σενάρια που θα προκύψουν από τη μελέτη. Οι προεκτάσεις του έργου είναι αδιαφυσβήτητες. Καταρχήν, ουσιαστικά το έργο αφορά την αντικατάσταση μέρους του φυσικού αερίου με υδρογόνο, και προφανώς αυτό είναι εναρμονισμένο με τους στόχους για την καταπολέμηση της κλιματικής αλλαγής μέσω της μείωσης σε πρώτη φάση της χρήσης των ορυκτών καυσίμων, αντικαταστώντας τουλάχιστον ένα μέρος του ορυκτού καυσίμου. Η εφαρμογή και επαλήθευση του μοντέλου θα γίνει σε ένα πολύ καλά καθορισμένο δίκτυο φυσικού αερίου στην Ελλάδα, και επομένως θα αποτελέσει προπομπό και για επέκταση όλης αυτής της ερευνητικής δραστηριότητας και σε όλο το δίκτυο φυσικού αερίου στην Ελλάδα. Από το έργο θα προκύψουν βέλτιστες πρακτικές για το χειρισμό της ασφαλούς έγχυσης του υδρογόνου στην υποδομή του φυσικού αερίου, και πρέπει να πω ότι παρότι γίνεται παγκόσμια μια σημαντική έρευνα γύρω από το αντικείμενο, αυτή τη στιγμή δεν είναι καλά καθορισμένα αυτό που λέμε βέλτιστες πρακτικές σχετικά με το αντικείμενο αυτό. Και τέλος, θα προσδιοριστεί η βιωσιμότητα της έγχυσης του υδρογόνου στο ελληνικό δίκτυο του φυσικού αερίου, και προφανώς αυτό θα δώσει έναυσμα για τυχόν επενδύσεις σε όλο αυτό το κομμάτι της ενέργειας. Θέλω να πω, η ομάδα είναι μια πάρα πολύ αξιόλογη ερευνητική ομάδα σε διάφορα επίπεδα. Όπως σας είπα, από το Πολυτεχνείο, από το Μετσόβιο Πολυτεχνείο συμμετέχουν 3 εργαστήρια. Το εργαστήριο θερμοδυναμικής και φαινομένων μεταφοράς, με τον υποφαινόμενο, τον καθηγητή κύριο Μαγουλά, την κυρία Παπά, την κυρία Λούλη, τον κύριο Κουλοχέρη και τον κύριο Αβιζιώτη. Υπάρχει το εργαστήριο της ρύθμισης, το οποίο
με επικεφαλής τον καθηγητή κύριο Σαρίνδεη και συνεργάτες τον κύριο Νικολακόπουλο, τον κύριο Δογάνη, το Εργαστήριο Βιομηχανικής και Ενεργειακής Οικονομίας, με επικεφαλής τον καθηγητή κύριο Τσακανίκα, τον κύριο Μαργαρίτη και την κυρία Γκαζέλη, και επίσης υπάρχει το Εργαστήριο Οχημάτων της Σχολής Μηχανολόγων Μηχανικών, με επικεφαλής τον αναπληρωτή καθηγητή κύριο Πουλοχέρη και με μέλη την κυρία Βόσου και τον κύριο Πολύδωρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Τον κύριο Βουτσά για την παρουσίασή του. Λίγο πάνω από το χρόνο. Μια χαρά. Λοιπόν, και πάμε στην επόμενη, η οποία είναι του καθηγητή Αντώνη Κοκώση, χημικού μηχανικού και εκείνου, ο οποίος θα μας μιλήσει για τα εναλλακτικά καύσιμα στην ναυτιλία από την πλευρά του σχεδιασμού του μηχανοστασίου του πλοίου. Ένα λεπτό μόνο να βρω την παρουσίαση. Ξεκινώντας, θα ήθελα πρώτα απ' όλα να συγχαρώ τους διοργανωτές για μια εξαίρετη ημερίδα, όχι μόνο στο θέμα της συμμετοχής, αλλά και στο θέμα των αντικειμένων που καλύπτονται σήμερα. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω για τη φιλοξενία. Η μελέτη που παρουσιάζω αφορά εναλλακτικά καύσιμα και ολοκληρωμένες λύσεις για την ναυτιλία και είναι ένα έργο συνεργασία με δύο σχολές των χημικών μηχανικών και των ναυπηγών, εταιρείες από το χώρο της ναυτιλίας και εταιρείες από το χώρο της εμπορίας ενεργειακών προϊόντων. Τώρα, η ταυτότητα της μελέτης περνάει μέσα από μια προσέγγιση ενεργειακή και προσέγγιση ανάλυση κύκλου ζωής, αλλά και μέσα από μια συστημική προσέγγιση, καθώς στοχεύει σε εργαλεία τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν και επαναχρησιμοποιηθούν για διαφορετικά πλοία και διαφορετικές ανάγκες και επομένως να καλύψουν ένα ευρύ φάσμα εφαρμογών. Αφορά στην απόδοση των καυσίμων, αλλά και στην διαμόρφωση καινοτόμων λύσεων, κυρίως όσον αφορά την δέσμευση και την αποθήκευση του διοξείδου του άνθρακα εν πλώ στα πλοία, στα λιμάνια, μια καινοτόμο κατεύθυνση την οποία θέλουμε να αξιολογήσουμε στα πλαίσια της μελέτης. Εδώ είναι το λογότυπο της μελέτης. Ίσως ξεπερνάει τις δικές μας προσδοκίες, διότι δεν θα πρασινίσουμε τις εκπομπές, αλλά τέλος πάντων η φιλοδοξία μας είναι να τις δεσμεύσουμε και, όπως είπα, να τις αποθηκεύσουμε ένπλο και να τις αφήνουμε κάθε φορά στο λιμάνι. Σε περίπτωση που δεν φαίνουμε καλά, εδώ είναι μια καλύτερη προοπτική, καλύτερη εικόνα. Και η εικόνα της ομάδας, είπα ότι οι δύο σχολές των χημικών μηχανικών και των ναυπηγών είναι η βασική συμμετοχή του Πολυτεχνείου. Έχουμε τη ΔΕΠΑ και την Motor Oil από την εμπορία ενεργειακών προϊόντων και από το χώρο της ναυτιλίας, τον Δαναό και τη Χάιντρους. Σε αντίθεση με άλλες μελέτες, δεν θέλουμε να έχουμε σαν αποτέλεσμα γραφτές αναφορές που θα μείνουν στα συρτάρια, αλλά θέλουμε να φτιάξουμε μια εργαλειοθήκη η οποία να μπορεί να χρησιμοποιηθεί μέσα σε υπηρεσίες σε τρίτους, καθώς τα πλοία, οι αγορές τους, τα δρομολόγια τους αφορούν ένα ελκυστικό χώρο και η ναυτιλία γενικότερα είναι ένας τομέας που μπορείς να εξυπηρετήσεις σε ένα μεγάλο εύρος εφαρμογών. Όσον αφορά το Πολυτεχνείο, η ομάδα του έργου είναι εδώ. Εκτός από μένα είναι ο καθηγητής ο Δημήτρης Ολυρίδης από τους ναυπηγούς. Η εμπειρία που έχουμε σαν ομάδα είναι σε θέματα ναυτιλιακά, ενεργειακής ολοκλήρωσης, ενεργειακής αξιοποίησης, εργαλεία βελτιστοποίησης και μοντελοποίησης, καθώς και περισσότεροι από εμάς επίσης έχουμε συνεργαστεί, έχουμε δουλέψει, έχουμε λειτουργήσει σαν σύμβουλοι επιχειρήσεων. Την αξία της ναυτιλίας δεν χρειάζεται, νομίζω, εισαγωγή σχετικά με την αξία της και τη σημασία της για την ελληνική οικονομία. Όπως επίσης δεν χρειάζονται ιδιαίτερες εισαγωγές για το κατά πόσο τα καύσιμα που χρησιμοποιεί σήμερα η ναυτιλία χρειάζεται να αναβαθμιστούν. Από την άλλη πλευρά όμως, η επένδυση σε ένα πλοίο είναι
εξαιρετικά ακριβή, επομένως δεν επιδέχεται πειραματισμούς. Είναι σημαντικό να καταλάβει κανείς, σε σχέση με τα εναλλακτικά αναδυόμενα καύσιμα, τι δυνατότητες υπάρχουν και πώς μπορεί να κουμπώσουν με τις ανάγκες που έχουν τα πλοία και ειδικά, γιατί όχι, και μέσα από καινοτόμες εφαρμογές, με το δεδομένο της σημασίας της ναυτιλίας και ειδικά στη χώρα μας, γιατί όχι, μέσα από καινοτόμες εφαρμογές που δοκιμάζουν νέες λύσεις. Όσον αφορά τα εναλλακτικά καύσιμα, εκτός από την τα προφανή τους ωφέλη σε σχέση με αποτυπώματα άνθρακα, είναι ελκυστικά, ιδιαίτερα ελκυστικά, καθώς δίνουν σημαντικές δυνατότητες συμπαραγωγής που μπορούν να καλύψουν σε ένα με καλύτερο τρόπο τις ανάγκες στο πλοίο. Επίσης, ένα εξαιρετικά ελκυστικό κομμάτι που ειδικά αναφέρεται στο LNG και στο υδρογόνο είναι ότι οι συνθήκες που αποθηκεύονται και χρησιμοποιούνται αυτά τα εναλλακτικά καύσιμα είναι παρόμοιες με τις συνθήκες που μπορεί να αποθηκεύσεις διοξείδιο του άνθρακα το οποίο εκπέμπεις. Και δεν είναι μόνο το διοξείδιο του άνθρακα που μπορεί να εκπέμπεις, αλλά ίσως και το μεθάνιο που εκπέμπεις. Επομένως, υπάρχουν κάποιες όμορφες δυνατότητες οι οποίες αξίζουν να μελετηθούν. Το εύρος των εναλλακτικών καυσίμων δείχνεται εδώ. Αφορά το LNG κυρίως και τη μεθανόλη, λιγότερο το υδρογόνο και τα βαριά καύσιμα, πολύ λιγότερο την αμμονία για θέματα ασφάλειας. Το κάθε ένα από αυτά τα καύσιμα έχει τα δικά του πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα σε σχέση με τα ενεργειακά του αποτυπώματα, σε σχέση με τις δυνατότητες που δίνει, όπως είπα, σε συμπαραγωγή και αποθήκευση διοξείδιου του άνθρακα. Ολοκληρωμένες λύσεις, τι εννοούμε ολοκληρωμένες λύσεις? Εννοούμε παράλληλη χρήση των καυσίμων με συμβατικά καύσιμα, παράλληλη χρήση περισσότερων από ένα καύσιμο, ολοκληρωμένες λύσεις σε σχέση με τις απαιτήσεις του πλοίου και καινοτόμες λύσεις σαν αυτές που ανέφερα, της δέσμευσης και αποθήκευσης διοξείδιου του άνθρακα. Και αυτό το συγκεκριμένο εγχείρημα γίνεται ιδιαίτερα ελκυστικό και αυτό δίνει δυνατότητα ακόμα και σε πιο μαύρα καύσιμα ή καύσιμα με λιγότερο ελκυστικά αποτυπώματα όπως το LNG να λειτουργήσουν στο άμεσο μέλλον, καθώς η δέσμευση του διοξείδιου του άνθρακα μπορεί, όπως φαίνεται και από το γράφημα, να μειώσει σημαντικά τα αποτυπώματα του εγχειρήματος γενικά. Τώρα, η δομή της μελέτης, πάω γρήγορα, αφορά σε εργαλειοθήκη σε σχέση με εναλλακτικά καύσιμα, αφορά σε εργαλειοθήκη σε σχέση με διαφορετικά πλοία, σε ολοκληρωμένες λύσεις σε σχέση με τι χρειάζεται το πλοίο και στη σύνδεσή τους με το δίκτυο μεταφοράς και διαδρομών που έχουμε στη χώρα μας. Τα παραδοτέα μας ζητήθηκαν, νομίζω δεν έχει μια ιδιαίτερη αξία να διαβάσω ή να αναφέρω κάτι περισσότερο, ούτως ή άλλως μπορεί να δημοσιευτούν και να διδοθούν από τις ιστοσελίδες. Περνάω γρήγορα εδώ και να αναφέρω, καθώς έχουμε ξεκινήσει ήδη κάποια προκαταρκτικές μελέτες πάνω στο αντικείμενο, σε ένα πρώτο κομμάτι διαβάζουμε ενεργειακές ροές από συμβατικά πλοία, μέσα από διαγράμματα συμβατικά σαν αυτά που δείχνω εδώ, μέσα σε μια πλατφόρμα που μεταφέρουμε αυτές τις ενεργειακές ροές σε ισοζύγια ενέργειας και μάσας, σε μορφή ροδιαγράμματος και μέσα από εμπορικό πακέτα διαμορφώνουμε εργαλεία μέσα από τα οποία μπορεί να αξιολογηθούν διαφορετικά σενάρια. Εδώ είναι η διάταξη αναφοράς, το base case που θα λέγαμε. Εδώ μελέτες εναλλακτικών σεναρίων, όπως η παραγωγή με αεριοστρόβιλους. Ένα άλλο σενάριο που αφορά την ανάκτηση ενέργειας με δίχρονους κινητήρες, ένα σύστημα ανάκτησης ενέργειας με αεριοστρόβιλους. Όλα αυτά είναι περιπτώσεις, επαναλαμβάνω, που βγαίνουν μέσα από την εργαλειοθήκη που θέλουμε να αναπτύξουμε και με κάποια πολύ θετικά αποτελέσματα στα πρώτα στάδια της μελέτης, καθώς τουλάχιστον 25% ενεργειακή βελτίωση καταγράφεται από τις λύσεις που έδειξα τελευταία. Τώρα,
Στα επόμενα στάδια θέλουμε να εντάξουμε, όπως είπα, τις εκπομπές του διοξείδου του άνθρακα σε ρεύματα που χρειάζεται να ψήξουμε και να αποθηκεύσουμε στο πλοίο. Επομένως, έχει ξεκινήσει μια τέτοια διαδικασία ανάλυσης, η οποία δεν μπορεί να συζητηθεί μέσα ακριβώς από τα διαγράμματα, αλλά τέλος πάντων είναι ελπιδοφόρα από τον τρόπο που αναπτύσσονται αυτά τα διαγράμματα. Επομένως, στα επόμενα βήματα θέλουμε λοιπόν να ενσωματώσουμε στα εργαλεία τις διαδρομές του καυσίμου και των καυσαερίων και να δούμε σε σχέση με κατοχυρωμένες, καταξιωμένες τεχνικές δέσμευσης του διοξείδου του άνθρακα, πώς αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει στο πλοίο, πόσο κοστίζει και τι προοπτικές έχει. Και όλα αυτά βέβαια σε συνεργασία με τους φορείς και τους συνεργάτες της μελέτης. Και με αυτά ολοκληρώνω και ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Όσοι, που κράτησε τον χρόνο βασικά. Που κράτησε τον χρόνο. Μα το είχα σχεδιάσει. Ναι. Και περνάμε στον καθηγητή Σπύρο Βουτσινά, ο οποίος θα μας μιλήσει για ένα επίσης πολύ επίκαιρο θέμα που έχει να κάνει με τα υπεράκτια πλωτά αιωλικά πάρκα. Κύριε Βουτσινά. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, μέχρι να ανοίξει η παρουσίαση, να σας πω ότι πρόκειται για μια μελέτη για το ΕΚΙ, η οποία έχει μικρή διάρκεια ζωής προς στιγμή και γι' αυτό και δεν θα μπορώ να σας παρουσιάσω κάποια αποτελέσματα, θα σας παρουσιάσω όμως το πνεύμα, τους στόχους και όλα τα σχετικά. Και θα ξεκινήσω από την ταυτότητα της μελέτης, την οποία ονομάζουμε Flowwind. Το wind είναι από τον άνεμο. Το flow είναι ότι μιλάμε για floating offshore wind turbines. Δηλαδή μιλάμε για όχι παράκτιες, αλλά υπερπαράκτιες, που ίσως είναι λίγο πλεονασμός για την ελληνική ορολογία, αλλά μιλάμε για μια, ας το πούμε έτσι, μαζική εκμετάλλευση του υλικού δυναμικού στη θάλασσα. Αυτό το οποίο στοχεύουμε, και εδώ βλέπετε τον τίτλο, αυτό το οποίο στοχεύουμε είναι να συνθέσουμε τα κριτήρια και τις προϋποθέσεις που υπάρχουν και υπάρχουν για την εγκατάσταση τέτοιων αιωλικών πάρκων, να τα συνθέσουμε με ένα σύστημα, ολοκληρωμένο σύστημα υποστήριξης του σχεδιασμού και της υλοποίησης των επενδύσεων. Δηλαδή, αυτό που θέλουμε να κάνουμε στο Flowwind είναι να μαζέψουμε όλη την τεχνογνωσία που έχουμε μέσα από τους εταίρους του ΕΚΙ και να την παρουσιάσουμε στην επιχειρηματική ζωή του τόπου σαν μια εργαλειοθήκη η οποία μπορεί να υποστηρίξει τις επενδύσεις σε όλα τα επίπεδα. Υπεύθυνος του έργου είναι ο καθηγητής Γιάννης Χατζηγεωργίου και εγώ από τη Σχολή των Μηχανολόγων συντονίζω το έργο. Τα βασικά στοιχεία του έργου φαίνονται εδώ. Στοχεύουμε να την ολοκληρώσουμε το Δεκέμβριο αυτό το χρόνο. Οι συνεργαζόμενοι φορείς αυτή τη στιγμή είναι το Αστροσκοπείο, το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, η Χάντρους και η ΔΕΠΑ, εκτός βέβαια και από το Πολυτεχνείο. Η δύναμη της ομάδας που έχουμε συγκροτήσει καταρχήν, διότι όπως σας είπα είναι πολύ νεανική η ζωή, είναι πολύ νεαρή η μελέτη αυτή. Είναι 12 συν, θα υπάρξουν και άλλοι. Η φύση του αποτελέσματος είναι τεχνικές εκθέσεις, όπου στις τεχνικές αυτές εκθέσεις θα είναι κατά κάποιο τρόπο ένα τεχνικό, τεκμηριωμένο όμως υλικό, το οποίο θα δείχνει τις δυνατότητες που έχει το ΕΚΙ στις διάφορες φάσεις που περνάει μια επένδυση στα υλικά, από την αρχική εκτίμηση και μέχρι την τελική υλοποίηση, ό,τι χρειάζεται να υποστηρίξει τον επενδυτή στο να υλοποιήσει τέτοιο έργο. Οι επηρεαζόμενοι τομείς είναι προφανώς η παραγωγή της ενέργειας. Αυτά τα έργα είναι μεγάλης κλίμακας και έχουν στόχο να παράξουν ενέργεια. Βέβαια, αυτή τη στιγμή, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και διεθνώς, έχουμε και μία άλλη παράμετρο, την παραγωγή υδρογόνου, χωρίς να θεωρούμε ότι είναι τόσο μικρή η παράμετρος που λέει μεταφέρω είτε την ηλεκτρική ενέργεια, είτε μεταφέρω το υδρογόνο σε θέσεις σε στεριά. Η δομή της μελέτης, και εδώ σας δείχνω ένα σχηματικό διάγραμμα μιας πλωτής ανεμογεννήτριας. Οι περισσότεροι από εσάς περιμένουν ότι είστε μηχανικοί, οπότε εδώ καταλαβαίνετε ότι μιλάμε και για τη μηχανή και για τον πλωτήρα και για την αγκύρωση. Έχουμε ένα συνδυασμό αέρα και κύματος, το οποίο επηρεάζει τη συμπεριφορά της μηχανής. Οπότε, φτιάξαμε
τη δομή της μελέτης αυτής στις ενότητες που βλέπετε. Είναι 5 των αριθμών. Η μπλε ενότητα είναι η διαχείριση. Οι 2 κόκκινες είναι τεχνολογία, ενώ οι πράσινες είναι τεχνολογία μαζί με οικονομία. Στην ενότητα 2 μας ενδιαφέρει να δούμε ποιο είναι το περιβάλλον τέτοιων επενδύσεων και όταν λέμε το περιβάλλον εννοούμε το υλικό και το κλιματικό δυναμικό, όπου πρόκειται ή όπου επιλέγουμε ή όπου σχεδιάζουμε να εγκαταστήσουμε ολικά πάρκα, αλλά θέλουμε να ξέρουμε και ποιο είναι το περιβάλλον των υποδομών, δηλαδή τα λιμάνια, θέσεις στις οποίες μπορεί κάποιος να αποθηκεύσει τα μεγάλα όντως κομμάτια από τα οποία απαρτίζεται η ανεμογεννήτρια, από όπου πρόκειται να ξεκινήσει η ανεμογεννήτρια για να πάει τοποθετηθεί στη θέση εγκατάστασης, όπως και το τι θα κάνουμε στο επίπεδο της συντήρησης. Στην ενότητα 3 μιλάμε για την τεχνολογία των υλικών μηχανών, δηλαδή τη συσκευή, και έχουμε κομμάτια και που αφορούν τα πτερίγια και που αφορούν τον πλωτήρα και που αφορούν την αγκύρωση. Βέβαια σε αυτό ενδιαφέρει και όχι να πάμε σε μία μεμονωμένη μηχανή, αλλά να δούμε και περισσότερες μηχανές και εκεί αναφερόμαστε στο σχεδιασμό και στην αξιολόγηση όχι πια μεμονωμένων υλικών μηχανών, αλλά πάρκων. Στα 2 πράσινα κουτάκια έχουμε στο πρώτο κομμάτι την εκτίμηση και την ανάλυση των κινδύνων. Θέλουμε να δούμε τους κινδύνους και τους τεχνικούς και τους οικονομικούς και γενικότερα τι κίνδυνοι μπορεί να διατρέχει μια τέτοια επένδυση από την αρχή που θα ξεκινήσει μέχρι το τέλος της υλοποίησής της, όπως και στην ενότητα 5 την οικονομική ανάλυση, δηλαδή να μπορεί ο επενδυτής ο οποίος ενδιαφέρεται να έχει μέσα από αυτές τις διαδικασίες, μέσα από αυτές τις μελέτες που θα κάνουμε, να έχει ένα τελικό business plan, χωρίς να μειώνουμε τη σημασία όχι μόνο των καθαρά οικονομικών και τεχνικών πλευρών τέτοιων μελετών και έργων, αλλά και το κομμάτι το κοινωνικό, οικονομικό, το περιβαλλοντικό και πάει λέγοντας, που όλα αυτά είναι πολύ σπουδαία και σημαντικά να τα έχουμε υπόψη μας. Τώρα, τα παραδοτέα σας είπα ότι πρόκειται για πρότυπες μελέτες που ουσιαστικά θα δείχνουν σε οποιονδήποτε ενδιαφερόμενο τι μπορεί να κάνει το ΕΚΙ για αυτόν. Έτσι, για παράδειγμα, έχουμε την εκτίμηση του υλικού δυναμικού και του κυματικού που τη χρειάζεται για να προβλέψει όχι μόνο την απόδοση της επένδυσής του από ενεργειακή άποψη, αλλά και την εκτίμηση αξιοπιστίας, το reliability που έχουμε στα αγγλικά, την αξιολόγηση των θέσεων εγκατάστασης, παίρνοντας υπόψη όλους τους εξωγενείς παράγοντες πέραν από την ίδια τη συσκευή, το δυναμικό, τη διασύνδεση, τις παράκτητες υποδομές και τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Στη συνέχεια βλέπουμε ότι έχουμε 3 παραδοτέα που σχετίζονται με το σχεδιασμό και την ανάλυση των πλωτήρων, που εδώ έχει και ενδιαφέρον για την ελληνική βιομηχανία, μια και υπάρχουν συζητήσεις όχι μόνο για μεταλλικούς πλωτήρες, αλλά και για πλωτήρες από οπλισμένο σκυρόδεμα. Προχωρούμε στον αεροδυναμικό και δομικό σχεδιασμό των πτερυγίων, που θα μπορούσε να είναι μια σημαντική δραστηριότητα. Ήδη υπάρχουν εταιρείες στην Ελλάδα που ασχολούνται με την επισκευή πτερυγίων. Χρειαζόμαστε επίσης υπολογισμούς πιστοποίησης, γιατί για να μπορεί μια εγκατάσταση να προχωρήσει χρειάζεται να είναι ασφαλισμένη, και για να είναι ο ασφαλιστής έτοιμος να σου ασφαλίσει την επένδυση χρειάζεται να ξέρει ότι αυτό που θα κάνεις είναι πιστοποιημένο, και αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο σαν Πολυτεχνείο βέβαια το έχουμε παράξει στο παρελθόν σε διάφορες εταιρείες, κυρίως του εξωτερικού. Και τέλος, τα 2 τελευταία κομμάτια, το ένα που έχει να κάνει με τους κινδύνους και το άλλο που έχει να κάνει με την οικονομικοτεχνική ανάλυση των επενδύσεων αυτών. Τώρα, να σημειώσω εδώ στην πλειοψηφία όλων αυτών των παραδοτέων, αλλά και όχι μόνο των παραδοτέων αυτών, αλλά και οι αναγκαία, αν θέλετε, εργαλεία που θα έχουμε για να κάνουμε όλους αυτούς τους υπολογισμούς και να συγκροτήσουμε αυτές τις μελέτες, είναι πράγματα που έχουν αναπτυχθεί από τους εταίρους, και άρα δεν βασιζόμαστε σε κάτι εξωτερικό. Να πούμε ότι αυτό από μόνο του δεν λέει τόσα πολλά, όσο το ότι αυτά τα λογισμικά χρησιμοποιούνται από τη βιομηχανία στην Ελλάδα και στο εξωτερικό ήδη. Τώρα, οι προεκτάσεις. Τώρα, αυτό το οποίο εμείς στοχεύουμε στο FlowWind αυτή τη στιγμή είναι να διατρέξουμε το σύνολο, να φτιάξουμε ένα roadmap, δηλαδή θα λέγαμε στα αγγλικά,
του πώς προχωρά από την πλευρά της υποστήριξης και των μελετών μια επένδυση σε υπερπαράκτια αιωλική ενέργεια. Τώρα, αυτά μεταξύ τους έχουν επικοινωνία και γι' αυτό και λέμε ότι τα επόμενα βήματα θα πρέπει να είναι η συστηματοποίηση και η αυτοματοποίηση της ροής πληροφορίας από το ένα κομμάτι στο άλλο και η εφαρμογή της όλης διαργασίας σε ελληνικές θάλασσες με έναν τρόπο ολοκληρωμένο για να μπορούμε να εντοπίσουμε σε case studies, σε περιπτώσεις εφαρμογής δηλαδή, τα εμπόδια και τις ευκαιρίες που μπορεί να προκύψουν. Τώρα, η ομάδα του Flowwind, όπως σας είπα, είναι 12. Βλέπετε εδώ τα μέλη που ξέρουμε αυτή τη στιγμή, από το Αστροσκοπείο κυρία Κοτρώνη, από το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας ο κ. Πανάρας και στη συνέχεια έχετε την ομάδα του Πολυτεχνείου. Να μην διατρέξω τα ονόματα, νομίζω ότι θα τα δείτε. Δίπλα βλέπετε την ειδικότητα και το κομμάτι στο οποίο εξειδικεύονται. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα το στερνοπέδι μας, όχι ο κύριος Καρέλας, η μελέτη Metal Ignite, η οποία αφορά στην επόμενη μέρα της κεντρικής παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας στην μεταλλιγνητική εποχή. Ευχαριστώ πολύ. Όπως είδατε, στις βασικές στοχεύσεις του ΕΚΙ είναι και η κεντρική παραγωγή ενέργειας, οπότε δεν μπορούσε το ΕΚΙ να μην ασχοληθεί με την επόμενη μέρα όλων αυτών των υποδομών που έχουμε σαν χώρα σχετικά με την κεντρική παραγωγή ενέργειας και τους σταθμούς που υπάρχουν, τους λιγνητικούς, οι οποίοι κάποτε αποτελούσαν και τη βασική ρηχοκοκαλιά του ενεργειακού μας συστήματος. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει και ένα μικρό, θα το έλεγα, στερνοπούλι που το ανέφερε ο διαχειριστής. Ένα έργο λοιπόν που ονομάζεται Metal Ignite και δείχνει ακριβώς ποια θα μπορούσε να είναι η περαιτέρω χρήση των υποδομών που υπάρχουν και η οποία έχει φτιαχτεί όλα αυτά τα χρόνια και με βάση το λιγνίτη. Άρα θα διερευνήσουμε τις μεθόδους απολιγνητοποίησης και της μετάβασης στη μεταλλιγνητική εποχή και είναι κάτι το οποίο αποτελεί, ίσως θέλουμε να φτιάξουμε λοιπόν ένα χάρτη με τις διάφορες επιλογές που θα είχε κανένας για να χρησιμοποιήσει τις υποδομές που υπάρχουν. Και εδώ φαίνεται η Πτολεμαΐδα η 5, τέλος πάντων, η εγκατάσταση που πρόσφατα μπήκε σε λειτουργία. Και η ιδέα λοιπόν είναι να δούμε εάν υπάρχουν λύσεις. Τέτοιες λύσεις θα ήταν η πρόταξη αεροστροβίλου σε ένα λιγνητικό σταθμό, θα ήταν η χρήση ανανεώσιμων καυσίμων στους ήδη υπάρχοντες σταθμούς, για παράδειγμα βιομάζας. Επειδή γίνεται πολλή συζήτηση για το υδρογόνο και σήμερα ακούστηκε πάρα πολλές φορές, αλλά και για συνθετικά φυσικά αέρια, είναι μέρος της συζήτησης λοιπόν να δούμε αν μπορεί να χρησιμοποιηθεί στις υπάρχουσες υποδομές, αν αυτά τα καύσιμα μπορούν να χρησιμοποιηθούν στις υπάρχουσες υποδομές και τι χρειάζεται τι αλλαγές πρέπει να γίνουν στους υπάρχοντες σταθμούς για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα καύσιμα. Πάντα τα ανανεώσιμα καύσιμα και τα υπόλοιπα μπορεί να κρύβουν κάποιες εκπομπές κατά την παραγωγή τους, κατά την μεταφορά τους και ούτω καθεξής. Άρα πάλι θα μιλήσουμε όπως σε κάθε έργο για την έννοια τον κύκλο ζωής, όλο τον κύκλο ζωής του καυσίμου, αλλά και τεχνοοικονομικά να δούμε πόσο θα κοστίσει η μεγαβατόρα παραγωγής από μια τέτοια εγκατάσταση, όπου έχουμε εκμεταλλευτεί ουσιαστικά την έννοια ότι ένα κεφάλαιο το γλιτώνουμε γιατί υπάρχει ήδη υποδομή. Κάποια σενάρια τα οποία έχουμε σκεφτεί σε αυτό το έργο φαίνονται εδώ πέρα. Άρα, σε σύγκριση με το 100% χρήσης λιγνίτη, αν θα μπορούσαμε να έχουμε κάποια άλλα καύσιμα τα οποία να μπορούμε να πετύχουμε εκπομπές διοξειδίου του άνθρακα ακόμα και κάτω από 500, εδώ γράφει 550, αλλά ακόμα και κάτω από 550 γραμμάρια ανά κιλοβατόρα ηλεκτρική.
Το τρίτο σενάριο έχει να κάνει με την χρήση 100% πελετών. Έχουν γίνει διάφορες προσπάθειες και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες χρήσης υπάρχουσων μονάδων και με καύσιμα ανανεώσιμα και κατ' επέκταση και φυσικού αερίου, συνθετικού φυσικού αερίου για μεικτή καύση ή συνκαύση όπως λέμε. Άρα αυτά τα σενάρια θα δοκιμαστούν και αυτό που έχει γίνει μέχρι τώρα είναι μία πρώτη SWOT ανάλυσης, δηλαδή να δούμε για κάθε ένα σενάριο τι θα μπορούσε, ποια είναι τα δυνατά σημεία, οι αδυναμίες και το ρίσκο που υπάρχει. Θα υπάρξουν κάποια παραδοτέα τα οποία θα συνταχθούν φυσικά σε μια τέτοια προσπάθεια. Δεν μπορεί να λείπει το Πανεπιστήμιο της Δυτικής Μακεδονίας, το οποίο είναι δίπλα από αυτές τις εγκαταστάσεις, άρα προφανώς και με τη μετάβαση θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο η περιοχή εκεί. Άρα οι κύριοι συγγραφείς των παραδοτέων θα είναι από το Μετσόβιο Πολυτεχνείο και από το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας. Οι προεκτάσεις λοιπόν είναι ότι οι ερευνητικοί φορείς έχουν μεγάλη εμπειρία στη λειτουργία λιγνητικών σταθμών. Στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο έχουν γίνει πάρα πολλές ερευνητικές και βιομηχανικές δουλειές πάνω στο θέμα των λιγνητικών σταθμών, αλλά και στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, όπως προανέφερα. Οικονομικά, περιβαλλοντικά, πολύ σημαντικό να αναλυθεί και όλο αυτό θα οδηγήσει στο ΕΚΙ στο να παίξει ένα σημαντικό ρόλο για τη μεταλλιγνητική εποχή, να παίξει σημαντικό ρόλο στο να δοθούν κάποιες προτάσεις για το πώς θα χρησιμοποιήσουμε αυτές τις υποδομές που υπάρχουν και τέλος, και κάτι επίσης σημαντικό, το οποίο θα υπάρξει στο έργο, είναι και η κοινωνική πλευρά της μεταλλιγνητικής εποχής. Πέρα δηλαδή από το life cycle analysis, θα δούμε και το κομμάτι του social LCA, της κοινωνικής προέκτασης του θέματος της μεταλλιγνητικής μέρας, να το πω έτσι, ή της μεταλλιγνητικής εποχής. Μέχρι στιγμής είμαστε 10 άτομα τα οποία θα ασχοληθούν με το συγκεκριμένο έργο. Οι μηχανολόγοι, ηλεκτρολόγοι και χημικοί μηχανικοί. Και εδώ θα ήθελα να τελειώσω. Υποσχέθηκα 5 λεπτά. Νομίζω ότι τα κράτησα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, εδώ ολοκληρώσαμε λοιπόν την έκθεση, την πολύ σύντομη έκθεση των μελετών που εκπονεί αυτή τη στιγμή το Ενεργειακό Κέντρο Ικανοτήτων. Πήρατε μία γεύση, αυτή ήταν η ιδέα, προκειμένου να γνωρίζετε περίπου τι γίνεται και να ξέρετε ότι θα έρθει καταρχάς μία επόμενη βερσιόν η οποία θα είναι ολοκληρωμένη, μάλλον προς τα τέλη του έτους, τέτοιας παρουσίασης, αλλά πέρα από αυτό, όπου πιστεύετε ότι μπορεί να κουμπώσει η δική σας δραστηριότητα με τις μελέτες αυτές, είμαστε ανοιχτοί προφανώς να το συζητήσουμε. Τώρα, περνάμε απευθείας στην στρογγυλή τράπεζα.